Πάμε στον κύριο Σένη για τους πληστηριασμούς. Ναι, βεβαίως. Ναι, κοιτάξτε. Okay, τον κόσμο πολύ. Αυτή τη στιγμή ζούμε ένα πραγματικά αρμαγεδόνα. Έχουμε 700.000 κατοικίες οι οποίες μπαίνουν σε διαδικασία πληστηριασμού. Όπως γνωρίζετε. Όλοι λένε πάντως 25... ότι δεν είναι 700.000. Πριν κύριε, ο κ. Σένη, μας έλεγε ότι δεν είναι. Και τις προηγούμενες ημέρες δεν είναι αυτός ο αριθμός. Δεν ισχύει. Αλλά α μην κλείσουμε τα νούμερα. Όσα είναι. 70.000 κατοικίες άμεσα, άλλες 70 ακολουθούν. 700.000 ακίνητα είναι συνολικά. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Δεν αφορά μόνο την πρώτη κατοικία, αφορά και μικρές επιχειρήσεις. Το ΜΕΡΑ25 από την πρώτη στιγμή πρότεινε να καταργηθεί το σχέδιο Ηρακλής, που δυστυχώς και τα τρία κόμματα, και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ υποστηρίζουν. Για την ακρίβεια, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι τον ενοχλούν οι εγγυήσεις ότι γράφουν στο δημόσιο χρέος. Το σχέδιο Ηρακλής είναι αυτό που δίνει σε ανθρώπους σαν τον κύριο Πάτσι το δικαίωμα να αγοράζουν με δάνειο την ευτελή αξία του 3-4% της ονομαστικής αξίας τα σπίτια των ανθρώπων, μετά να τα πουλάνε στις δικές τους εταιρείες το 10-20% της αξίας, να παίρνουν το υπόλοιπο από την αντικειμενική αξία από τους ανθρώπους που διώκουν από τα σπίτια τους, από όλους μας, γιατί παίρνουν μέσα των εγγυήσεων του σχεδίου Ηρακλής, και να τα ξανακάνουν πακέτο αυτά και να κάνουν χρηματιστηριακά παιχνίδια. Τρεις φορές πληρώνονται την αξία των σπιτιών και πετάνε τους ανθρώπους στον δρόμο. Είναι νόμιμη μαυραγορία αυτό. Μαυραγορίτες νομοποιημένοι είναι αυτή η διαδικασία. Το ΜΕΡΑ25 μιλάει για ένα δημόσιο ταμείο που συγκεντρώνει τις κατοικίες αυτές των ανθρώπων και τα δάνεια. Παγώνουν οι αποπληρωμές, γίνονται τα κουρέματα σε όσους δεν πρόκειται να μπορέσουν να τα αποπληρώσουν. Ναι. Πληρώνουν οι άνθρωποι με κοινωνικά κριτήρια ένα ενίκιο ώστε να περάσει αυτή η περίοδος, ναι, που βρίσκονται σε οικονομική δυσκολία. Το οποίο προσμετράται όμως για την αποπληρωμή του δανείου, και στη συνέχεια, όταν αποκατασταθεί η προσωπική τους οικονομική κατάσταση, μπορούν να επιλέξουν είτε να αποπληρώσουν, μάλιστα, το υπόλοιπο του δανείου και να κρατήσουν το σπίτι, μάλιστα, ή να πουλήσουν οι ίδιοι, ωραία, το σπίτι με τους δικούς τους όρους και να πάρουν τα χρήματα, πάμε, που τους αντιστοιχούν. Είναι μια δημοκρατική διαχείριση, ναι, του συστήματος. Το ονομάζουμε και σχέδιο Οδυσσέας, γιατί αυτοί οι άνθρωποι περνάνε μια προσωπική οδύση και έχουν δικαίωμα να φτάσουν επιτέλους στο σπίτι τους. Ωραία. Να τους ανήκει. Έχουμε την κυβέρνηση Μητσοτάκη, η οποία νομοθέτησε μέσω του lockdown το πτωχευτικό νόμο που πτωχεύει τα νοικοκυριά για το σύνολο της περιουσίας τους, για να πάρουν όλα τα funds. Καλημέρα.